Για χρόνια η Βενεζουέλα βρίσκεται στα όρια. Στα όρια της οικονομικής κατάρρευσης, του λοιμού, του απόλυτου χάους. Κάποτε ήταν μία από τις πιο εύπορες χώρες της Λατινικής Αμερικής, όμως τώρα βρίσκεται σε ελεύθερη πτώση. Ο υπερπληθωρισμός και η εγκληματικότητα που βρίσκεται σε επίπεδα εμπόλεμης περίοδου μπορούν να σκοτώσουν. Οι κάτοικοι της Βενεζουέλας πεθαίνουν. Στα νοσοκομεία, όπου δεν μπορούν να έχουν ούτε τη βασική περίθαλψη. Στους δρόμους, από ένοπλες οργανώσεις που μάχονται για χρήματα και εξουσία. Πώς όμως η χώρα με τα μεγαλύτερα αποθέματα πετρελαίου έφτασε σε αυτή την κατάσταση? Πολλοί κατηγορούν την Βολιβαριανή Επανάσταση και τον άνθρωπο που ενσαρκώνει ό,τι έχει απομείνει από αυτήν, ότι γονάτισαν τη χώρα. Ο Νικολάς Μαδούρος στην πραγματικότητα κληρονόμησε την εξουσία από τον προκάτοχό του Ούγκο Τσάβες το 2013. Η εξουσία του όμως αμφισβητήθηκε όταν επανεξελέγη για δεύτερη εξαετή θητεία τον περασμένο χρόνο σε μια εκλογική διαδικασία που καταδικάστηκε από τις περισσότερες χώρες. Τον περασμένο μήνα, ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης Χουάν Γκουαϊδό αυτοανακηρύχθηκε μεταβατικός πρόεδρος. Έχει τη στήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πολλών χωρών της Λατινικής Αμερικής. Αυτή τη στιγμή σχεδόν κανείς δεν μπορεί να πει ποιος διοικεί τη Βενεζουέλα. Τώρα έχουμε τον Νικολάς Μαδούρο και αυτόν τον άλλον, τον Χουάν. Δεν θυμάμαι το επίθετό του. Έχουμε έναν μεταβατικό πρόεδρο, τον Γουαϊδό, και έχουμε και έναν σφετεριστή, τον Μαδούρο. Η Βενεζουέλα έχει δύο προέδρους. Όχι, έναν. Ποιος είναι? Ο Μαδούρο. Δεν έχουμε κανέναν. Η κατάσταση είναι κακή και για τους δύο και όλα είναι τρομακτικά. Κάτι θα γίνει εδώ. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό θέλουν. Κάτι να γίνει ώστε να έχουν ένα λόγο να παραμείνουν προσκολλημένοι στην εξουσία. Ταξίδεψα στη Βενεζουέλα για να καταλάβω τι θα συμβεί εδώ. Πρώτη μου στάση είναι η συνάντηση με τον Νικολάς Μαδούρο. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ που μας μιλάτε εδώ στο Euronews. Σήμερα η χώρα σας είναι σε κρίσιμο σημείο. Μια χώρα με δύο πρόεδρους. Τι συμβαίνει ακριβώς στη Βενεζουέλα? Δεν είναι δυνατόν να έχουμε δύο πρόεδρους σε μια χώρα. Στη Βενεζουέλα το Σύνταγμα ορίζει μόνο έναν πρόεδρο που ψηφίζεται από το λαό, σύμφωνα με τους πολιτικούς θεσμούς της χώρας μας. Και αυτός ο πρόεδρος είναι ο ταπεινός εργάτης που κάθεται εδώ, ο Νικολάς Μαδούρο Μόρος. Αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη ένα πραξικόπημα. Απέτυχε, το σταματήσαμε. Αυτό υποκινήθηκε από την Αμερικανική κυβέρνηση μέσα στη Βενεζουέλα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποίησαν όλη την πολιτική, διπλωματική και οικονομική τους ισχύ για να επιχειρήσουν να εγκαταστήσουν μια κυβέρνηση μαριονέτα στη Βενεζουέλα, κάτι που δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία μας. Ωστόσο, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση και αρκετές άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής έχουν αναγνωρίσει τον Γκουαϊδό. Αυτό παραβιάζει όλους τους κανόνες της Χάρτας των Ηνωμένων Εθνών, που απαγορεύει την επέμβαση σε εσωτερικά ζητήματα, παραβιάζοντας τις ίδιες τις αρχές του Συντάγματος της Βενεζουέλας. Αυτό είναι μέρος μιας απόπειρας να κυριαρχήσει, να κατακτήσει και να δημιουργήσει μια νεοαπικιακή σχέση με τη Βενεζουέλα. Αφορά στο ποιος αποφασίζει για την πολιτική ζωή μιας χώρας, ποιος εκλέγει τους προέδρους σε όλες τις χώρες του κόσμου. Η λαϊκή κυριαρχία στη Βενεζουέλα δεν αποτελεί εξαίρεση. Μπορούν να πούν ότι θέλουν η κυβέρνηση του Ντόναλντ Τραμπ, η εξτρεμιστική διοίκηση στο Λευκό Οίκο και οι κυβερνήσεις δορυφόροι αυτής, αλλά στη Βενεζουέλα ο κόσμος είναι κυρίαρχος και αποφασίζει. Καμία ξένη κυβέρνηση δεν αποφασίζει για το τι κάνουμε εδώ.
Αλλά είναι και ένας λαός διχασμένος. Θέλω να επικεντρωθώ στη διεθνή πίεση. Είσαστε υπό άνευ προηγουμένου διεθνή πίεση. Πώς θα το λύσετε αυτό? Όλοι γνωρίζουμε τους εχθρούς σας, αλλά ποιοι είναι οι φίλοι σας σήμερα? Νομίζω πως έχουμε πολλούς φίλους στον κόσμο. Εκείνο που ενδιαφέρει πραγματικά την ελίτ στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι η δημοκρατία. Δεν τους ενδιαφέρει η δημοκρατία στον κόσμο. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να λαιλατίσουν τον πλούτο μας. Έχετε ζητήσει συνάντηση με τον Ντόναλντ Τραμπ. Είναι για να προσπαθήσετε να λύσετε αυτή την κρίση? Όταν ζήτησα συνάντηση, η κατάσταση ήταν διαφορετική. Το πίστευα. Πάντα πιστεύω πως μπορείς να ανοίξεις μονοπάτια διαλόγου και μέσω του διαλόγου είναι πιθανό να υπάρξει κατανόηση και τρόπος να ζούμε μαζί ειρηνικά, να συνυπάρχουμε, να σεβόμαστε ένας τον άλλον. Είναι όμως αδύνατο. Σκότωσαν κάθε πιθανότητα διαλόγου και επαναπροσέγγισης. Τι σκότωσαν? Ο Λευκός Οίκος έδωσε διαταγή να μην υπάρξει καθόλου διάλογος και αυτό είναι ελεηνό. Πιστεύω στον διάλογο, πιστεύω στις λέξεις, πιστεύω στη διπλωματία. Πιστεύετε στο διάλογο εδώ στη Βενεζουέλα? Είσαστε διατεθειμένος, έτοιμος να μιλήσετε με τον κύριο Χουάν Γκουαϊδό για παράδειγμα? Έχω κάνει πάνω από 400 κλήσεις στην αντιπολίτευση για διάλογο. Η αντιπολίτευση πάει πολύ παραπέρα από τον άνδρα που έχουν τοποθετήσει ως υποτιθέμενο προσωρινό πρόεδρο. Πολύ παραπέρα. Ο άνδρας αυτός είναι περιστασιακός. Σε κάθε περίπτωση η αντιπολίτευση έχει πολιτικά κόμματα, ηγεσία. Σε αρκετές περιπτώσεις, όπως το 2014, τον Νοέμβριο, Δεκέμβριο του 2016, τον Δεκέμβριο του 2017, τον Ιανουάριο, Φεβρουάριο του 2018, πετύχαμε καλό διάλογο. Το 18, ακριβώς πριν από ένα χρόνο, καταλήξαμε σε συμφωνία στη Δομινικανή Δημοκρατία για να επεκτείνουμε τις εκλογικές εγγύησεις. Ένας από τους βασικούς όρους για αυτόν τον διάλογο θα μπορούσε να είναι για σας να επιτρέψετε την ανθρωπιστική βοήθεια να φτάσει στη χώρα. Κάτι που είπατε ότι δεν θα κάνετε. Δεν θα αφήσετε αυτά τα προϊόντα να φτάσουν στη χώρα σας. Πιστεύετε ότι είναι εξωτερική παρέμβαση και μια επίθεση στην κυριαρχία σας. Ταυτόχρονα, είναι ένας ισχύον μηχανισμός. Πολλές χώρες τον έχουν και η Βενεζουέλα είναι μια χώρα που έχει μεγάλες ανάγκες αυτή τη στιγμή. Δεν πιστεύετε ότι είναι λάθος να κάνετε πολιτική με βάση αυτό το ζήτημα? Είναι λάθος να χρησιμοποιεί κανείς την έννοια της ανθρωπιστικής βοήθειας σαν ένα ιδεολογικο-πολιτικό ζήτημα. Σαν έναν τρόπο εξευτελισμού μιας χώρας. Αυτό το λάθος κάνουν οι αντιπολίτευσες στη Βενεζουέλα και η διακυβέρνηση Τραμπ. Να θέλουν να εξευτελίσουν μια χώρα. Πάγωσαν πάνω από 10 δισεκατομμύρια δολάρια στο εξωτερικό. Σημαίνει πως οι λογαριασμοί μας ελέγχονται στο εξωτερικό. Είναι σχεδόν σαν να μας εμποδίζουν να εισαγάγουμε φάρμακα και προμήθειες σε τρόφιμα. Γιατί κυνηγούν τα χρήματά μας σε ξένους λογαριασμούς, σε κάθε γωνιά του κόσμου. Και αφού παγώσουν 10 δισεκατομμύρια δολάρια ή περισσότερα, έρχονται να μας πούν πως θα δώσουν 20 εκατομμύρια δολάρια σε μολυσμένα τρόφιμα, σάπια τρόφιμα. Είναι μολυσμένο. Μολυσμένο γιατί? Έχετε αποδείξεις ότι αυτό το φαγητό είναι μολυσμένο? Η ανθρωπιστική βοήθεια είναι μολυσμένη, το πιστεύετε? Οι πληροφορίες έρχονται από την ίδια την Κολομβία. Είναι τρόφιμα που είναι γεμάτα καρκινογόνα χημικά στοιχεία και στα οποία δεν έχουν γίνει οι απαιτούμενοι έλεγχοι. Και έχουν ήδη προκαλέσει αρκετές περιπτώσεις τροφικής δηλητηρίασης στην ίδια την Κολομβία. Πέρα από αυτό, έχουν πολιτικοποιήσει την έννοια της ανθρωπιστικής βοήθειας. Αν θέλετε να βοηθήσετε τη χώρα μας, λέω στον Ντόναλντ Τραμπ, λέω στον Μάικ Πομπέο, λέω στις κυβερνήσεις που βρίσκονται πίσω από αυτό το σοου, αποδεσμεύστε τους λογαριασμούς. Αποδεσμεύστε τον χρυσό που έχετε κλέψει και η Βενεζουέλα έχει αρκετούς πόρους και όλα τα υπόλοιπα για να εισάγουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Σταματήστε αυτό το φρικτό σοου, να προσπαθείτε να προκαλέσετε ασφυξία στη Βενεζουέλα και μετά να μας προσφέρετε μόνο ψίχουλα. Δεν είμαστε ζητιάνοι κανενός. Η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη σήμερα στη Βενεζουέλα. Υπάρχουν ελλείψεις φαρμάκων. Έχω επισκεφτεί μερικά νοσοκομεία και μίλησα με γιατρούς που μου είπαν ότι δεν είναι εύκολο να δουλέψεις σήμερα για να βοηθήσεις τους Βενεζουελάνους. Έχουμε δει τις σουρές για φαγητό τα τελευταία χρόνια.
Αναγνωρίζετε τουλάχιστον ότι έχετε σοβαρό πρόβλημα στη χώρα σας? Πείτε μου μια χώρα στον κόσμο ή στον τρίτο κόσμο που δεν έχει κανένα πρόβλημα. Σε αυτό το βαθμό, κύριε Πρόεδρε, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Σας αναφέρω το παράδειγμα των γειτόνων μας στην Κολομβία. Αλλά δεν πηγαίνετε στην Κολομβία με μεγενθητικό φακό. 70% φτώχεια στην Κολομβία, 30% δυστυχία. Οι άνθρωποι εγκαταλείπουν την Κολομβία εδώ και χρόνια. Περισσότεροι από 15 εκατομμύρια Κολομβιανοί έχουν μεταναστεύσει, αλλά κανένας δεν το φέρνει στο φως. Γιατί εστιάζονται όλα τα προβλήματα στη Βενεζουέλα? Για να δικαιολογήσουν μια ιστορία, ένα σενάριο που δικαιολογεί επέμβαση στη χώρα μας, την κυριαρχία της χώρας μας. Μιλάτε για τα βιώματα των ανθρώπων στο Μπάριος, στο Καράκας και σε άλλα μέρη της χώρας. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που στηρίζουν την Επανάσταση, που στήριξαν τον Ούγκο Τσάβες και στηρίζουν και εσάς. Πολλοί από αυτούς όμως μιλούν για δύσκολες συνθήκες. Αρκετοί άνθρωποι με τους οποίους μίλησα μου είπαν πως ήταν υποστηρικτές σας, αλλά είναι δύσκολο για εκείνους να συνεχίσουν να σας στηρίζουν. Τι λέτε γι' αυτό? Οι πολίτες είναι συνειδητοποιημένοι. Εάν δεν ήταν, αν δεν είχαν αξίες επαναστατικές, τότε η Μπολιβαριανή Επανάσταση θα είχε εξαφανιστεί εδώ και πολύ καιρό. Στον Τσάβες έλεγαν πως είχε χάσει τη στήριξη του λαού, όμως κέρδισε 2 και 3 φορές. Μου λένε το ίδιο την πρώτη μέρα που αντικατέστησε τον Τσάβες. Συνεπώς εδώ υπάρχει ευρεία υποστήριξη. Είναι ζήτημα ηθικής. Έχω προφανή πολιτική στήριξη. Οι ίδιοι άνθρωποι που λέτε πως υποφέρουν είναι συνειδητοποιημένοι. Ξέρουν γιατί αγωνίζονται και γνωρίζουν πως η μόνη ελπίδα για χώρα με αξιοπρέπεια που δεν θα είναι αποικία είναι η Μπολιβαριανή Επανάσταση. Το επιβεβαιώνουν οι νίκες μας στις εκλογικές αναμετρήσεις στους τελευταίους 18 μήνες. Κερδίσαμε 6 διαδοχικές εκλογές. Αν είχαμε σήμερα εκλογές, σε διαβεβαιώνω Ανελής, οι Μπολιβαριανές δυνάμεις θα κέρδιζαν ξανά. Αυτές οι τελευταίες εκλογές έχουν αμφισβητηθεί από αρκετές χώρες σε όλο τον κόσμο. Θα επανέλθω σε αυτό σε λίγα λεπτά, γιατί θέλω να ξανασυζητήσουμε κάτι. Είπατε και το έχετε πει επανειλημμένα ότι η Βενεζουέλα είναι θύμα μιας επιθετικότητας από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ότι διεξάγεται ένας οικονομικός πόλεμος. Αναλαμβάνετε οποιαδήποτε ευθύνη για το ότι συμβαίνει στη χώρα? Πιστεύετε ότι έγινε κάποιο λάθος από τη διοίκησή σας σε σχέση με το πού βρίσκεται τώρα η Βενεζουέλα? Φυσικά αναλαμβάνω την ευθύνη. Αλλιώς δεν θα ήμουν στην κυβέρνηση. Δεν θα ήμουν πρόεδρος της χώρας και δεν θα ήμουν ηγέτης αυτού του ισχυρού επαναστατικού κινήματος, του Μπολιβαριανού κινήματος. Αναλαμβάνω καθημερινά τις ευθύνες για την οικονομική πολιτική, τη μόρφωση, για την καθημερινότητα του λαού. Κυβερνώ το λαό. Η πολιτική μας ξεκινά από τη βάση προς τα επάνω. Περιλαμβάνει τα κοινωνικά κινήματα σε όλους τους τομείς. Τις γυναίκες, την νεολαία, την εργατική τάξη, τους επαγγελματίες. Πριν έρθω σε αυτή τη συνέντευξη, για παράδειγμα, βρέθηκα σε μία εκδήλωση που συμμετείχαν πάνω από 100.000 νέοι και μιλήσαμε για όσα τους απασχολούν. Αναλαμβάνω πλήρως την ευθύνη. Πείτε μου όμως, ποιος δεν έχει κάνει λάθη? Το μόνο λάθος που δεν έκανα και δεν θα κάνω ποτέ είναι να προδώσω την πατρίδα μου ή να την παραδώσω γονατιστός στον Ντόναλτ Τραμπ. Δεν θα το κάνω ποτέ. Δεν θα τα παρατήσουμε. Θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για να λύσουμε τα προβλήματα και να ξεπεράσουμε όλα τα λάθη. Να είσαι βέβαιη, Ανελής, πως η Βενεζουέλα θα συνεχίσει να προχωρά μπροστά. Έχουμε συνειδητοποιήσει πως θα έχουμε περισσότερη ελευθερία και ανεξαρτησία από την αυτοκρατορία του Βορρά, τους Ευρωπαίους υφιστάμενούς της και ορισμένες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Είμαστε πολύ πιο ελεύθεροι και ανεξάρτητοι. Ένας νέος πολυπολικός κόσμος έχει δημιουργηθεί. Υπάρχουν νέοι πόλοι οικονομικής, κοινωνικής και στρατιωτικής ισχύως στον κόσμο. Δεν υπάρχει πλέον ένας μονοπολικός κόσμος, στον οποίο κυβερνά μία και μόνο αυτοκρατορία. Και όλος ο υπόλοιπος κόσμος υπακούει.
Όχι, υπάρχει ένας άλλος κόσμος και η Βενεζουέλα οικοδομεί ένα νέο κόσμο. Θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε στο δρόμο της ειρήνης. Το πραξικόπημα που επιχείρησαν να επιβάλλουν στη Βενεζουέλα και η Αμερικανική επέμβαση θα αποτύχουν και θα αιτηθούν. Σύντομα θα χρειαστεί να κάτσουν στο τραπέζι και να σεβαστούν τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Μιλάτε, φαντάζομαι, για τους πόλους εξουσίας σας, όπως για παράδειγμα τη Ρωσία, την Τουρκία, την Κίνα, που είναι σήμερα πολύ σημαντικοί σύμμαχοι της Βενεζουέλας. Πόσο μεγάλη σημασία τους αποδίδετε, πόσο ευγνώμονοι είστε να τους έχετε στο πλευρό σας? Έχει μεγάλη σημασία όχι μόνο για τη Βενεζουέλα αλλά και για τον κόσμο. Η λαϊκή δημοκρατία της Κίνας είναι η μεγάλη οικονομική δύναμη του 21ου αιώνα. Πέρα του ότι είναι μια μεγάλη πολιτική δύναμη, έχει ήδη αποδείξει πως μπορεί να είναι μεγάλη δύναμη χωρίς να είναι αυτοκρατορία. Χωρίς να δημιουργήσει σχέσεις κυριαρχίας, εκβιασμού, νεοαπικιακές σχέσεις με τις χώρες του κόσμου. Έχουμε μια σχέση εξαιρετικής συνεργασίας, στρατηγικής εταιρικής σχέσης με την Κίνα, σεβασμού και αμοιβαίου συμφέροντος, που είχε μεγάλα ωφέλη για την ανάπτυξη και την οικονομία τα τελευταία 15 χρόνια. Με τη Ρωσία επίσης. Η Ρωσία ανέκαμψε. Η Ρωσία είναι σημαντικός διεθνής παίκτης. Αποτελεί πεταρχική πολιτική, οικονομική και στρατιωτική δύναμη και με τον πρόεδρο Πούτιν έχουμε επίσης στενή συνεργασία. Πιστεύω πως αυτές οι δύο δυνάμεις, δίπλα σε δυνάμεις όπως η Τουρκία, η Ινδία, το Ιράν μεταξύ άλλων, όπως η Νότια Αφρική, θα καθορίσουν το μέλλον της ανθρωπότητας. Το μέλλον της ανθρωπότητας δεν μπορεί να είναι όλοι να γονατίζουν στην Αμερικανική Αυτοκρατορία. Για μία ακόμα φορά ακούγεται πραγματικά σαν να υπάρχουν δύο πόλοι ή πολλοί πόλοι, αλλά ακούγεται σαν σύγκρουση, σαν μάχη για επιρροή, μάχη για εξουσία. Σε αυτό, κύριε Πρόεδρε, όσο ατυχές μπορεί να ακούγεται, η αίσθηση είναι ότι οι Βενεζουελάνοι, οι απλοί Βενεζουελάνοι, μπορεί να είναι οι μεγαλύτεροι χαμένοι. Συμφωνώ μαζί σας. Ποιος πλήττεται από τις διεθνείς κυρώσεις, από τον οικονομικό αποκλεισμό, ποιος πλήττεται από αυτή την παγκόσμια εκστρατεία, ο λαός της Βενεζουέλας που έχει το δικαίωμα να ζει ειρηνικά? Πιστεύω πως η Φεντερίκα Μογκερίνη, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι ηγετικές κυβερνήσεις της Ευρώπης έκαναν λάθος με τη Βενεζουέλα. Άκουσαν μόνο τη μία πλευρά. Υπέκυψαν μόνο στη μία πλευρά. Δεν άκουσαν ολόκληρη τη χώρα, η οποία επιδιώκει ειρήνη, διάλογο, κατανόηση, σεβασμό. Και δεν άκουσαν εμάς, εκείνους που έχουν πραγματική, αληθινή εξουσία. Πιστεύω πως η Ευρώπη υπέκυψε χωρίς κριτική στη λανθασμένη πολιτική του Τραμπ, ο οποίος κλώτσισε τον ΝΑΤΟ, κλώτσισε τις κυβερνήσεις της Ευρώπης, κλώτσισε την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους έστριψε το χέρι και τους αναγκάζει σε μια πολιτική που έχει πλήξει τη Βενεζουέλα. Σχεδόν 1 εκατομμύριο Ευρωπαίοι μετανάστες ζουν στη Βενεζουέλα. 300.000 Ιταλοί, 300.000 Πορτογάλοι και Ισπανοί. Σχεδόν 1 εκατομμύριο Ευρωπαίοι μετανάστες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εγκατέλειψε τους μετανάστες της εδώ και μας όθησε στα πρόθυρα μια στρατιωτική εισβολή από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Τραμπ το ανακοίνωσε πριν από λίγες ημέρες. Έχω τη στρατιωτική επιλογή σε ό,τι αφορά τη Βενεζουέλα. Η Ευρώπη πρέπει να διορθώσει την πολιτική της για τη Βενεζουέλα. Αναφέρετε τους μετανάστες, αναφέρετε τους ανθρώπους που έρχονται στη Βενεζουέλα. Έχουμε δει επίσης τις εικόνες εκατοντάδων χιλιάδων Βενεζουελάνων, τα Ηνωμένα Έθνη λένε 3 εκατομμύρια, που εγκαταλείπουν τη χώρα. Έχω ακούσει προηγουμένως τη γνώμη σας πάνω σε αυτό το ζήτημα και έχετε πει ότι είναι κατασκευασμένο, δεν υπάρχει. Έχετε δει τις εικόνες και πώς σας κάνουν να αισθάνεστε οι εικόνες των ανθρώπων που διασχίζουν τις γέφυρες και καταφεύγουν στην Κολομβία ή σε άλλες χώρες? Πότε δεν το αρνήθηκα, είναι μια πραγματικότητα. Υπάρχει μια ομάδα πολιτών που τα τελευταία 2-3 χρόνια για λόγους που συνδέονται με τον οικονομικό πόλεμο αποφάσισαν να αναζητήσουν νέες ευκαιρίες σε μια άλλη χώρα. Μπορεί να είναι από 600 έως 800.000 πολίτες. Αρκετοί από αυτούς επέστρεψαν στην πατρίδα τους γιατί αντιμετώπισαν την ξενοφοβία, συνθήκες εργασιακής σκλαβιάς και δεν ήταν αυτό που περίμεναν. Συνεπώς γύρισαν πίσω.
Μπορεί να πα σήμερα στη Μεθόριο Βενεζουέλα και Κολομβία και να διαπιστώσει με τα μάτια σου πω υπάρχουν πολλοί Κολομβιανοί που έρχονται στη Βενεζουέλα και Βενεζουελάνοι που πάνε στην Κολομβία. Υπάρχουν οικογένειες που φεύγουν από την Κολομβία και φεύγουν και από τη Βενεζουέλα. Υπάρχει μια ροή 30 με 50 χιλιάδων ανθρώπων, ίσως κάποιες φορές 60 χιλιάδων, που διασχίζουν τα σύνορα για εμπορικούς, επιχειρηματικούς και οικογενειακούς λόγους. Παίρνουν λοιπόν τις εικόνες αυτές και λένε πως 3 ή 5 χιλιάδες Βενεζουελάνοι εγκαταλείπουν τη χώρα καθημερινά. Σύμφωνα με υπηρεσίες του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, 2.000 Βενεζουελάνοι παραμένουν στην άλλη πλευρά, δεν επιστρέφουν. Και πάλι, το αναφέρατε, αρκετοί από αυτούς έφυγαν εξαιτίας των δυσκολιών στη χώρα σας. Θέλω να επαναφέρω το ζήτημα του πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα, επειδή μερικοί λένε ότι μπορεί να μην καταλαβαίνετε, επειδή είστε πρόεδρος και μπορεί να είστε προστατευμένος από τη σκληρή πραγματικότητα που βιώνουν. Είχαμε φέρει κάποια χρήματα για να σας ρωτήσουμε αν ξέρετε τι μπορεί να αγοράσει κανείς σήμερα με 2.000 μπολιβάρ. Γνωρίζετε? Αν δεν καταλάβαινα την κατάσταση στη χώρα μου, δεν θα ήμουν πρόεδρος που εκλέγεται και επανεκλέγεται. Καταλαβαίνω γιατί προέρχομαι από τους ανθρώπους. Θα έπρεπε να ξέρεις, Ανελίζ, ότι δεν έλαβα τη μόρφωσή μου από το Χάρβαρντ ή από άλλο αμερικανικό πανεπιστήμιο. Δεν έχω κάποιο σημαντικό οικογενειακό όνομα ή βασιλικό αίμα. Είμαι εργάτης, άνθρωπος του λαού και κάθε μέρα βρίσκομαι με απλούς πολίτες. Έχω διαρκή επαφή και ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει. Εδώ δεν υπάρχουν ορφανοί ή εγκαταλελειμμένοι άνθρωποι. Οι άνθρωποι δέχονται επίθεση φυσικά. Πείτε μου, ποια χώρα στον κόσμο θα άντεχε την οικονομική επιθετικότητα από το πιο ισχυρό έθνος στον κόσμο? Ποιος θα την άντεχε? Το να παγώνουν τους λογαριασμούς τους, να τους ελέγχουν, να τους απαγορεύουν να εισάγουν ό,τι χρειάζονται. Η Βενεζουέλα κάνει μια ηρωική, πολύ αξιοσημείωτη προσπάθεια. Θαυμάζω τον ηρωισμό των ανθρώπων της Βενεζουέλας, πως αντιμετώπισαν όλες αυτές τις καταστάσεις και θα προχωρήσουμε, να είστε βέβαιοι. Έχω μια τελευταία ερώτηση. Πώς πιστεύετε ότι θα μείνετε στην ιστορία? Δεν το ξέρω. Είμαι όμως σίγουρος πως δεν θα με θυμούνται ως αδύναμο, δειλό ή προδότη. Ο ρόλος μου είναι ξεκάθαρος. Κάθε μέρα αντλώ κουράγιο και έχω πάθος για την πατρίδα μου. Αυτή η αγάπη με συγκινεί, Ανελίζ. Δεν με συγκινεί η επιθυμία να γίνω μεγιστάνας, να πλουτίσω ή να κάνω οικονομικές ομάδες να πλουτίσουν. Μα συγκινεί η ιδέα της πατρίδας, μιας πατρίδας με ιστορία 2 αιώνων. Είμαι βέβαιος πως θα συνεχίσουμε να γράφουμε ιστορία. Για το μέλλον λοιπόν, ας με θυμούνται για ό,τι υπήρξα αντικειμενικά. Είμαι σίγουρος όμως πως θα προχωρήσουμε εμπρός με μεγάλη ικανότητα και επιμονή, υπερασπιζόμενοι τα δικαιώματα της χώρας απέναντι στην επιθετικότητα της Δύσης που αποκρύπτεται. Η Δύση κρύβει μια επίθεση, Ανελίζ. Σε παρακαλώ να το πεις αυτό ως νέα δημοσιογράφος. Δεν ρώτησες το παραμικρό για την επίθεση του Τραμπ, τις απειλές για στρατιωτική εισβολή, γιατί το αποκρύπτουν. Αυτό θα ήταν μια τραγωδία χειρότερη από τη Λιβύη. Φοβάστε πως κάτι τέτοιο μπορεί να συμβεί? Όταν ο εξτρεμιστής πρόεδρος μιας χώρας όπως ο Τραμπ συνεχώς απειλεί με στρατιωτική εισβολή, τότε κάποιος πρέπει να ανησυχεί. Ετοιμάζεστε? Κανείς στον κόσμο δεν είναι έτοιμος. Αρχικά προετοιμαζόμαστε να νικήσουμε τις απειλές τους. Απευθύνω κάλεσμα στους λαούς της Ευρώπης. Απευθύνω κάλεσμα σε όλους όσοι σκέφτονται λογικά. Σας καλώ να σκεφτείτε. Ο ευγενής λαός της Βενεζουέλας έχει το δικαίωμα να γίνει σεβαστός. Μην κρύβετε την επιθετικότητα των ΗΠΑ πίσω από τα προβλήματα που ήδη δημιουργούν. Δημιουργούν ένα πρόβλημα με την επιθετικότητά τους. Και κυρώσεις και μετά προσπαθούν να κατηγορήσουν το πολιτικό μοντέλο, την Πολυβαριανή Επανάσταση. Δεχόμαστε την πιο βάναυση επιθετικότητα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν επικεντρωθεί σε έναν μοναδικό στόχο στον κόσμο: να καταστρέψουν τη Βενεζουέλα, να κάνουν απικία τη Βενεζουέλα, να καταστρέψουν την Επανάσταση. Δεν το έχουν καταφέρει, ούτε θα το κάνουν. Και εδώ η ειρήνη θα επικρατήσει, να είστε βέβαιοι. Θα συνεχίσουμε να βλεπόμαστε και τα επόμενα χρόνια και θα δείτε μια νέα εποχή να ανθεί στη Βενεζουέλα. Θα τα καταφέρουμε. Muchísimas gracias, señor presidente. Thank you very much. Thank you very much.